Έλα ηλεκτρολόγε! Πού βγήκα και τι ώρες. Δεν είναι καλά καθόλου. Πού το ρίξα ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν γίνεται αυτό. Είσαι τρελός διαδέσιμο. Μαλάκα. Τι έκανες. Οι κουλουράδες, οι κουλουράδες. Κουλουράδες. Βαγγέλη, ο Αποστόλης έριξε εκεί πέρα, μέσα. Κύριε μαλάκα θα πάει και αυτός και καψούκι ρε μαλάκα. Έπαιξα με στο νερό, με τα μούτρα, δεν θα